Λοιπόν, όχι, θέλω να σου δω. Πού τους, πού τους, πού τους, πού. Δεν βλέπω. Ψηλά το κεφάλι. Ψηλάκι. Όπο. Το κούρις είναι, πού το κούρις. Και το Γιώργο. Ψηλά το κεφάλι, ψηλά το κεφάλι. Κούρο. Καμάρι του web. Καμάρι του web. Ω, φίλε. Εγώ σου λέω η φάτσα δεν φαίνονται καλά. Η φάτσα... Γι' αυτό σου λέω. Δεν μπορώ να κάνω zoom για να σου να βγάζω. Εδώ έχουμε κανένα γνωστό. Ναι. Όχι, κλείνω. Ό,τι κατάλαβα. Δεν βλέπω ρε γάμο. Δεν φαίνονται η φάτσα καλά. Ρε. Και έτσι το χαίρομαι, γάμο το κερατό μου. Χειροκρότα ρε από πάνω τον κόσμο που κάνει παρέλαση. Φίλε, πού το... Να, κομμένα. Ποιος. Αυτός θέλει zoom και YouTube. Zoom και YouTube. Πού το? YouTube power στο λέω. Καμάρι του web κι εσύ. Μπράβο. Όλα τα καμάρια του web. Πω